Καλησπέρα. Ναι. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, ναι. Ναι, Γιώργος από Κυψέλη. Ναι, επειδή είπε ο Τάκης κάτι για τα αφρίδια του, ρε παιδιά, να σας πω κάτι. Σαν πουλιά κλαμμένα είστε. Άντε για... Εντάξει. Άντε για... Λοιπόν, ρε, έλα σου πω, ρε. Άντε για ρε κολλό. Άντε για ρε. Έλα μουνί. Άκουρε μουνάκι κάτι. Έλα μουνί. Άκουρε μουνάκι κάτι. Τα πουτσαλάκια. Βάλτε τον κόλλο σου. Είναι μια ξεβράκο μαυροποντό. Τη μάνα σου γάμισε, τη μάνα σου να γαμίσεις. Άντε για ρε. Θα τη σκίσω, θα τη σκίσω. Άκουσες! Τον είχα παίξει για αυτήν. Τι το τρεβαράνε. Εντάξει, τα έχω δει όλα στη ζωή μου. Τροφή που καταστρέφει την ορθοδοξία και την Ελλάδα. Άντε για ρε. Καλά και θα